στα βραβεία Άρτεμις Awards 2023. 27 συναπτά έτη συμπληρώνει εφέτος ο θεσμός, ο εξαιρετικός αυτός, με την υπογραφή και τη σφραγίδα μιας πολύ δυνατής και δυναμικής γυναίκας, Ελληνίδας, που ζει και δραστηριοποιείται τα τελευταία χρόνια στο εξωτερικό και κυρίως στην Αμερική, η κυρία Λούλα Λαφογιάννη, τον σύζυγό της, την κυρία Γιάννη Λαφογιάννη. Μια πρωτοβουλία που λειτουργεί ως εξέχουσες προσωπικότητες που διακρίνονται για την αλληλέγγυα και υποστηρικτική τους στάση προς την κοινωνία, τη δημόσια υγεία, την τέχνη και τον πολιτισμό. Καλησπέρα και από εμένα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πίστη να είμαστε σήμερα εδώ στο ανέμορφο ΖΑΠΠΕΙο, κυρία Λαφογιάννη και το Αμερικανικό Συμβούλιο Γυναικών, για αυτή την πρώτη βραβεία, ο οποίος τελικά πολύ καλά κράτησε την καθήλυση για τα αρχικά φαινόμενα που θα είναι τα δύσκολα τουλάχιστον που ξεπεράσαμε. Τα συνέδρια και εκδηλώσεις του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου Γυναικών στη διάρκεια όλων αυτών των ετών έχουν στόχο να συνδέσουν την Ελλάδα και τους Έλληνες με προσωπικότητες του εξωτερικού, να υπογραμμίζουν και να σφραγίζουν τα κοινά ενδιαφέροντα αλλά και τις αξίες και παράλληλα να μπορούν να λειτουργούν τις συνεργασίες επωφελείς για όλους. Ταυτόχρονα, το Αμερικανικό Συμβούλιο Γυναικών, με επικεφαλής τη λειτουργό κυρία Λούλα Λαφογιάννη, δίνει λοιπόν την ευκαιρία και κάθε προσπάθεια να ακούει τη φωνή της Ελλάδας αλλά και των Ελλήνων σε όλο τον κόσμο. Να πούμε βέβαια ότι τις εκδηλώσεις καθ' όλα τα 27 αυτά χρόνια έχουν γεννήσει με την παρουσία τους εξέχουσες προσωπικότητες και γνούς πλήρους όπως η Χίλαρη Κλίντον, ο Αϊνστίν Κόνερη, η Κάθριν Κέννεντι, όλη η οικογένεια Κέννεντι, είναι κοντά μας και σήμερα η κυρία Παλώνη και άλλοι πολλοί από το διεθνές βέβαια και από την υποτική σκηνή. Και πάλι σας ευχαριστούμε που είστε σήμερα κοντά μας, αλλά ξέρετε, η σημερινή εκδήλωση ήταν μια προσωπική πρόθεση και διάθεση και της Προέδρου, αλλά και όλης της Επιτροπής, να έχει ένα συμβολικό και συμπληρωτικό χαρακτήρα. Είχαμε πάρα πολλές καταστροφές όλους αυτούς τους μήνες και θα ήθελα να παρακαλέσω 1 λεπτού σιγή για τους πληγέντες στη Θεσσαλία, στον Ευρω, στη Ρόδο και βεβαίως τους ανθρώπους των ενόπλων δυνάμεων. Να συγχωρούμε και να τηρήσουμε και τα 22 θα σας ενημερώσω ως ένα λεπτό. Σας ευχαριστώ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Έπρεπε να εξετάσουμε και εμείς στιγμές, αυτό που έγινε ένα πολύ καιρό στη Θεσσαλία. Θα αποδώσω μια βέβαια ελληνικός ύμνος, καθώς με τον ελληνικό ύμνο της Ελλάδας αλλά και της Ενωτικής. Ο ελληνικός ύμνος της Ελλάδας θα κρυφθεί από την Δίκη Καμπνέζη και θα ακολουθήσει ο εθνικός ύμνος της Ενωτικής.
Αμερικανικό Συμβούλιο του Αμερικανικού Συμβουλίου Γυναικών για την τιμή απόψε να με εμπιστευτούν και να παρουσιάσουν την βραδιά. Πριν ξεκινήσουμε τους χαιρετισμούς, κυρίες και κύριοι, θα ήθελα να απευθύνω ένα μεγάλο ευχαριστώ στους ανθρώπους που στήριξαν από την αρχή την εκδήλωση αυτή, που είναι βεβαίως το Υπουργείο Τουρισμού, που είναι ο Εθνικός Οργανισμός Τουρισμού, που είναι η Περιφέρεια της Αττικής και βεβαίως ο Δήμος των Αθηναίων και προσωπικά ο Δήμαρχος κ. Κώστας Μακογιάννης. Και τώρα θα φωνάξω στο βήμα την πρόεδρο και εμπνεύστρια των βραβείων Άρτεμις, την κυρία Λόλια Ραφογιάννη, και θέλω να πω θέλω λοιπόν εδώ να σας πω, όταν πριν από 27 περίπου χρόνια ξεκινούσαμε αυτή την ιστορία των βραβείων Άρτεμις, δεν υπήρχαν κρίσεις, δεν υπήρχαν προκλήσεις, δεν είχαμε οικονομική κρίση, δεν είχαμε υγειονομική κρίση, δεν είχαμε κλιματική και ενεργειακή. Και όμως παρόλα αυτά η Ευρω προσπαθούσε από τότε να βρει μία γέφυρα, συμπλήρωσε όλα τα τότσα από όλες τις τελείες για να ενώσει το έργο των γυναικών από την Αμερική στην Ελλάδα και από την Ελλάδα στον υπόλοιπο κόσμο, και νομίζω ότι τα κατάφερες και με το παραπάνω. Ο λόγος της έμεινε. Καλησπέρα σας, αγαπητοί κουπίνοι, κυρίες και κύριοι, αξιότιμα κύριε Πρόεδρε, εντιμότατε κύριε Πρέσβη, όλοι οι προσκεκλημένοι, κύριε Κρυμιζή, τι να πω εσάς κύριε Πρέσβη, προγνώρισα από το 1980. We know each other since 1980. My name is Uncle George Lois. Mr. President, είναι πλέσα. Είναι μεγάλη τιμή για μένα προσωπικά. Λέγεστε απόψε. My beautiful life. It was unbelievable. We know each other for many, many years.
so much appreciated. Mimi, Denise, what can I say? Another icon. Without you, Mimi, who's going to know me? It's minimum αγαπημένη, my beautiful Mimi. Who? No one. Mrs. Maragdis, χίλια ευχαριστώ. Χαρίζω τη βραδιά αυτή επίσης. Στην αγαπημένη μας Αγία. Σας ευχαριστώ όλους και έναν ξεχωριστά. Μπουμπουλίνα. Thank you so much for being to Greece 30 times together. Same with Phyllis Slater and others as well. I feel blessed that I'm in this beautiful place, that all around you can see the gods, you can see the stars, you can see the beautiful blue Attica sea and sky. What else in the world you would have a place like this? So I'm blessed every year to have this place for the award ceremonies. Κάθε χρόνο είμαι πολύ περήφανη που έχουμε αυτόν τον Άγιο τόπο. Γιατί? Για τις βραβεύσεις μας. Κύριε Πρέσβη, θα ήθελα να πω δύο λόγια μόνο στα αγγλικά. I'd like to welcome you among the women of EAWC, Euro-American Women's Council, that bridge nations and cultures, set economic trends. They do care for the new generation's agenda and make a difference in our world. I deeply appreciate your presence here tonight. The floor is yours. As a Greek American, I'm not only proud, it's so prestigious to have the great aunt, George. How many years ago, sir? 35 years ago. It's not a day. In New York, what was I to Congressman Phillips, you remember? Marie Zerel. She used to do fundraising. Marie, she used to do fundraising. All of us were so very proud. And thanks, President Biden, that was the best choice to get here as an ambassador. Our ambassador, George. Συγκινήθηκαμε αρκετά με τα λόγια της κυρίας Κούλας, αλλά από Γιάννη, στο σημείο αυτό ένα χαιρετισμό από τον πρέσβη, τον κύριο Τσου. Καλησπέρα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλησπέρα σας. Είναι η μεγάλη τιμή μου να είμαι εδώ μαζί σας. Ακόμα μεγαλύτερη τιμή να δώσετε ένα βραβείο. Ευχαριστώ από την πάθεια την καρδιά μου. Θέλω να Πρόεδρε, την Μπουμπουλίνα που την ξέρω για 30 χρόνια και είμαι στην φίλη. My good friend Marie's here from our real estate days in New York, and it was Lula that introduced me to my first candidate. So I don't think you'll ever forget something like that. It's an honor to be an ambassador here. It's a further honor to live here because
you can't help but understand that this is where democracy first took root. This is the first place, thousands of years ago, where ordinary people had self-determination. They said that we will determine our own destiny, our own future. We will determine our own government. And I'm mindful of the fact when my own country stood up a government 247 years ago, it was based on the ideals and the principles and the values of democracy that was formed here in ancient Greece. And democracies don't only give you freedoms, or greater freedoms, or the greatest freedoms. The freedom to assemble, the freedom to worship, freedom of speech, freedom of assembly, things that a lot of us who are blessed to be born and live in democracies take for granted, because that is not the same situation for everyone. But people that live in democracies, in addition to these freedoms, have lives that are more vibrant, freer, more opportunistic, richer, safer. Folks, there's been a backsliding of democracy as autocracy seems to be the new riche. That even President Xi has said that democracy is an outmoded method of government because it requires consensus. Well, folks, I completely disagree with that. No one's trying to move to Venezuela. No one's trying to move to Russia. Iran does not have an immigration problem. People are trying to move to democracies. And we should understand that 117 million people are displaced. They're fleeing war, they're fleeing community violence, and they're trying to come to a democracy not because they want to destroy the country or take jobs away. They're trying to provide a better, safer, more opportunistic life for themselves and their children. Very similar to what my mother and father did when they left Greece and they were able to come to the United States and rebuild their lives. When the United States has accepted them, and now I was able to go to school and build a business and marry the woman of my dreams and raise a family, and now have an opportunity to serve my country. We need to get away from the voices that seek to divide us, and we need to accept the fact that this is a world where we need to provide opportunity, possibility, that we need to embrace love and togetherness, that we are stronger when we take care of each other, when we speak up for each other. It's not only integration and helping those that need a helping hand is not just the right thing to do for our souls. It's the right thing to do for the bottom line, because it not only provides for a richer civil society, it provides for a better economy. As people who immigrate appreciate the fact that they are given an opportunity, let's educate their children. Let's give them a job, as in this particular country, there is a shortage of healthcare jobs and construction jobs and agricultural jobs and tourism jobs. That this will stimulate the economy. Now I can show you McKinsey studies and Ernst & Young studies and Goldman Sachs studies where companies and societies and countries that embrace diversity and inclusion outperform the S&P 500. That countries that embrace this ethos will succeed. That it's important that decision-making process be done not just by 85-year-old octogenarians from Italy or from Greenwich, Connecticut. That we are better when we have a diversity of opinions. That people who come from all walks of life are able to sit down and help with decisions. This is a very fast-moving world. It's globalized, and we need to embrace this.
When we talk about diversity, when we talk about inclusion, when we talk about LGBTQI plus issues, when we talk about gender equality, these are long-standing conversations. They're conversations that the EWC champions, and I'm proud of that, and I'm proud to be here today. But they still make even good people feel uncomfortable. I remember the days when someone was asked, how many children do you have? And they say, 3, give your voice. Well, I'm telling you, God is a woman. Because back in the old days when they were dowry, the men in the family received the farmland up in the mountains, and the girls in the family, as they were getting married, received the worthless waterfront property. Well, isn't that interesting? When the history of this century is written, it is not going to be about Ukraine, it is not going to be about COVID. It is going to be the rise of human humanity. You cannot solve the world's problems today, whether it's food scarcity, whether it's climate change, if you sideline 50% of the intellectual capital of this world. Folks, those companies, those countries that get it right will prosper, succeed, and move forward, and those who don't or cannot or will not. I am absolutely sure of this. There is a lot going on in the world. We're facing existential threats, we're facing challenges. I don't even want to get into the combination of AI and quantum computing. The world is moving very, very fast. But Johann Prince said something. He was the rabbi in Berlin at the time of Hitler. And he spoke about what the greatest sin was. And it wasn't the murder or the Holocaust. He said it was the silence. He said it was the silence. In a world where 42% of 11 to 18-year-olds have contemplated suicide in the last 60 days, folks, we need to look after each other. We need to take care of each other. We need to take care of each other. And for some reason, there are those that have been very, very successful at seeking to divide us. There have been those that have been successful that tap into this anger, this frustration that exists, and they weaponize it. And it's callous, and it's wrong, and it is dividing us. And we need to push back on all of this. We need to take care of each other. We need to look after each other, and we need to make sure that you all come back to Greece often and visit. Thank you very much. Thank you very much, Mr. Ambassador. It's a privilege having you here tonight. Really, thank you so much. Και τώρα θα καλέσω στο βήμα τον αξιότιμο πρόεδρο της Δημοκρατίας, τον κύριο Προκόπη Παυλόπουλο, για το δικό του χαιρετισμό. Κυρίες και κύριοι, θα είμαι πολύ σύντομος. Γιατί όταν έχεις να πεις πολλά, μπορείς να τα συμπυκνώσεις. Μόνο όταν έχεις να πεις λίγα, κατά ανάγκη, τα απλώνεις. Και ο χώρος που βρισκόμαστε, οι συμβολισμοί του, μου επιβάλλουν να σταθώ στην ουσία. Όταν η κυρία Λακογιάννη, η Φιλιούλα, στις αρχές του καλοκαιριού, ή μάλλον την Άνοιξη, μου είχε κάνει αυτή την πρόταση να είμαι εγώ μαζί σας, μαζί με τον κύριο Πρέσβη, της είπα και το επαναλαμβάνω και τώρα. Είμαι εδώ, παίρνω αυτό το βραβείο
κυρίως για να αποδώσουμε στην κυρία Λαφογιάννη αυτό που της αναλογεί. Σε αυτήν, στους συνεργάτες και στις γυναίκες εκείνες που αγωνίστηκαν μαζί τους όλα αυτά τα χρόνια, που έδεσαν την κυρία με τις ΗΠΑ, αυτή τη μεγάλη χώρα στην οποία τόσα πολλά οφείλουμε εμείς στην Ευρωπαϊκή. Και βεβαίως έδωσε πολλά σε αυτόν τον τόπο σε κρίσιμες στιγμές. Και όλα πρέπει να ασχολείται από τον καιρό που ξεκίνησε στην προσπάθεια όλο ένα και δίκαιο τη δυσκολότητα. Είναι η μοίρα της εποχής μας. Και το παράδειγμά σου προτρέπει κι άλλους να ακολουθήσουν τον ίδιο δρόμο. Να ακολουθήσουμε αυτόν τον δρόμο, όπως ο κύριος Πρέσβης είπε, της αδελφοσύνης και της αγάπης για τη δημοκρατία μας, η σύγχρονη δημοκρατία μας, αυτή που τόσο κινδυνεύει, στο επίκεντρό της έχει τον άνθρωπο. Ας μην το ξεχνάμε. Για μας τους ανθρώπους της Δύσης, που διαλεγόμαστε με τους ανθρώπους της Ανατολής, να μην ξεχνάμε τούτο. Η πεμπτουσία της δημοκρατίας δεν είναι τόσο η συμμετοχή στην άσκηση της εξουσίας. Η πεμπτουσία της δημοκρατίας είναι η διασφάλιση των όρων και των προϋποθέσεων της άσκησης των δικαιωμάτων του ανθρώπου, υπό όρους ισότητας και υπό όρους αριστείας, που σημαίνουν την αναλογική δικαιοσύνη κατά Αριστοτέλη. Να κάνουμε ίση μεταχείριση ουσιοδός όμοιων καταστάσεων, αλλά και άνηση μεταχείριση ουσιοδός ανώμοιων καταστάσεων. Να σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Περισσότερο είμαστε εδώ και εγώ προσωπικά για να τιμήσουμε εσένα για την προσπάθειά σου. Και θέλω να πω ότι χαίρομαι που αυτή η εκδήλωση γίνεται σε αυτόν τον ιερό και ιερολεκτικά τόπο. Το λέω ιερό γιατί έχει πολλούς συμβολισμούς, αλλά εγώ θα κρατήσω μόνο δύο. Το τι συμβαίνει για την πορεία της Ελλάδας και του νεότερου ελληνικού κράτους. Το πρώτο, η άμεση σύνδεση του Zappeion με το διπλανό χώρο του Καλιμαρμάρου, τους πρώτους Ολυμπιακούς Αγώνες, τους πρώτους σύγχρονους Ολυμπιακούς Αγώνες το 1896 που σηματοδότησαν όχι τη μεγάλη αλλαγή μονάχα στον αθλητισμό, τη μεγάλη αλλαγή στην νοοτροπία της παγκόσμιας ειρήνης και του ανθρώπινου πνεύματος. Και η κοιτίδα ήταν η Ελλάδα. Και ο δεύτερος, κάτι κύριε Πρέσβη, που εσείς μέσα από την ελληνική καταγωγή το καταλαβαίνετε πολύ καλά, η δεύτερη στιγμή ήταν η στιγμή που σε αυτόν εδώ το χώρο ο Κωνσταντίνος Καραμανλής, σχεδόν μόνο στην εποχή εκείνη, είχε πάρει την πρωτοβουλία να αναζητήσει η Ελλάδα τη μοίρα της στη μεγάλη ευρωπαϊκή μας οικογένεια. Και τότε διαλέξαμε το δρόμο μας. Δύση, Ευρώπη, διαλέξαμε τον τρόπο να υπερασπιστούμε τη δημοκρατία μας και τον πολιτισμό μας. Να είστε καλά λοιπόν γιατί διάλεξα αυτόν τον χώρο, να είστε καλά όλοι σας. Δύσκολοι καιροί που ζούμε σε αυτόν τον τόπο, αλλά είμαι βέβαιος με τη δύναμη της ψυχής μας, με την αισιοδοξία, η οποία δεν σημαίνει σε καμία περίπτωση ότι είμαστε δωροβάμονες, αλλά ρεαλιστές. Θα διαλέξουμε το δρόμο μας και θα κατακτήσουμε το μέλλον μας. Ας αναζητήσουμε αυτό το μέλλον όμως ενωμένοι, χωρίς διχασμούς και το κυριότερο, χωρίς φθόνο. Ας μάθουμε να αναγνωρίζουμε στους καλύτερους από εμάς αυτό που τους αναλογεί και τότε σίγουρα η Ελλάδα θα πάει μπροστά. Και πάλι Λούλα, σε ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Πρόεδρε. Και τώρα η μπουμπουλίνα της Ελλάδας, η σύγχρονη μπουμπουλίνα. Ένα θεσμό χειροκρότημα. Many thanks. Που στηρίζει όλα αυτά τα χρόνια αυτό το θεσμό. I want to say a big thank you from my bottom of my heart for all your efforts for our national issues and the issues of Cyprus. Thank you so much. Caroline Malamo, the floor is yours. Thank you so much. I'm so honored to join all of you, the President, Lula Valafianas, who made all of this happen, so many leaders here in the community, and a very special thank you. We're so proud of you, Ambassador George Tunis and Olga Tunis, his wife. They are an example of the American dream. Like so many Americans, their father, their grandfather and mother came to our country as immigrants.
They worked hard, they became successful, and now he's representing our country here in America. Thank you for your service. It's a great honor to be here in one of the greatest cities in the world, Athens. How many places can claim 5,000 years of history? And no city has given the world more than Athens in terms of values and goals and principles. Every time we have an election across the world, we have the Greeks to thank. Every time we enjoy the Olympics, the theater, the architecture. Looking at the architecture in the capital of our Supreme Court, our Congress, it looks more like Greece than anything American. You've given so much to the world. So there's one thing, though, that we have not copied from Greece. And the ambassador spoke about it in his speech, and he talked about the rise of the woman. To this day, women are not in the Constitution of the United States. We need to copy Greece and put women in the Constitution with equal rights. It also did not mention the value of being just and fair, and the just and fair thing in America is and across the world, and there is a growing chorus of support for it, and that the marbles should return to their rightful home, Greece. I was at the Parthenon, and you can see where they were sawed off. They were developed by Greeks, artisans for the Greek people. It belongs in Greece, and I will continue to work with you, our ambassador, and any other coalition to bring them back to their rightful home. Thank you for the opportunity to work for you, serve for you, and proud of how creative we have been accomplished in Congress. Thank you so much for your inspiration, for all that you've given the world. And thank you, Lula, for bringing us together for a common purpose and goal. Thank you. Υποκλεινόμαστε. Όλα θα δώσει σήμερα. Λοιπόν, στο σημείο αυτό να καλωσορίσουμε στο πόντιουμ την κυρία Δράση Αβιονοπούλου. Είναι πρόεδρος της Επιτροπής Περιβάλλοντος της Βουλής, βουλευτής με τη Νέα Δημοκρατία. Έχει δώσει το δικό της στίγμα σε ό,τι αφορά το περιβάλλον, όχι μόνο στην Ελλάδα αλλά και παγκόσμια. Την ευχαριστούμε που σήμερα είναι εδώ και θα απευθύνει και η κυρία Αβιονοπούλου ως πρόεδρος της Επιτροπής Περιβάλλοντος ένα χειροκρότημα, το δικό της χαιρετισμό. Αγαπητή κυρία Πρόεδρε του Αμερικανικού Συμβουλίου Γυναικών, κυρία Λούλα Λόια Λαφογιάννη, Πρόεδρε της Ελληνικής Δημοκρατίας, Congresswoman Scarlett Maloney, κύριε Πρέσβη των Ηνωμένων Πολιτειών στην Ελλάδα, αξιότιμοι υψηλοί καλεσμένοι, κυρίες και κύριοι. Σαν Πρόεδρος της Επιτροπής Περιβάλλοντος της Βουλής, αλλά και μέλος του Αμερικανικού Συμβουλίου Γυναικών όλα αυτά τα χρόνια, χαιρετίζω την 27η τελετή απονομής των Διεθνών Βραβείων της Θεάς Αρτέμιδος, μια σπουδαία διοργάνωση η οποία έχει πλέον αναδειχθεί σε θεσμό διεθνώς και επιβραβεύει τα εξαιρετικά επιτεύγματα των γυναικών, οι οποίες με το έργο τους διαμορφώνουν τις οικονομικές και κοινωνικές τάσεις της εποχής μας και κάνουν μια πολύ σημαντική διαφορά στις κοινότητες στις οποίες βρίσκονται. Λαμβάνει δε χώρα σε εποχή κατά την οποία οι σχέσεις μεταξύ Ελλάδος και Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής βρίσκονται στο υψηλότερο δυνατό σημείο. Θα ήθελα θερμά να συγχαρώ την Πρόεδρο του Αμερικανικού Συμβουλίου Γυναικών, η οποία, ως πολύ αγαπημένη φίλη όλων μας, έχει συμβάλει πολύ σημαντικά στην ενδυνάμωση των γυναικών, όχι μόνο στην Ελλάδα και τις Ηνωμένες Πολιτείες, αλλά επιτρέψτε με να σας πω από δική μου προσωπική εμπειρία σε όλο τον κόσμο. Αλλά και βεβαίως έχει συμβάλει στην εμβάθυνση των ελληνοαμερικανικών σχέσεων. Οι προσπάθειές της και η ακλόνητη δέσμευσή της στη διάδοση του ελληνικού πολιτισμού στις Ηνωμένες Πολιτείες είναι πραγματικά ανά τις δεκαετίες αξιομνημόνευτες. Μέσω του προσωπικού της έργου και του οράματός της έχει διαδραματίσει κέριο ρόλο στην προώθηση του ελληνικού
διότι έχει ενώσει τη φωνή της με τις πολύ σημαντικές φωνές που διεκδικούν πίσω τα κλεπτά του Παρθενώνα στη χώρα του στην Ελλάδα. Κάρολη, σε ευχαριστούμε θερμά. Κλείνοντας, ότι το πνεύμα της Θεάς Αρτέμιδος, της Θεάς του κυνηγιού, της άγριας φύσης, της γέννησης, της νεαρής ηλικίας, τότε στην αρχαιότητα, συμβολίζει σήμερα όχι μόνο τη δύναμη και την ανεξαρτησία για τις γυναίκες, αλλά μας στέλνει και ένα νέο, πιο σύγχρονο μήνυμα για τη φροντίδα όλων μας, για τη φύση, για τα οικοσυστήματα, για αυτό που ονομάζουμε πλανητική υγεία και ενδυναμώνει τον αγώνα μας κατά της κλιματικής αλλαγής. Γι' αυτό το λόγο και η Επιτροπή Περιβάλλοντος της Βουλής στηρίζει τα διεθνή βραβεία Άρτεμις. Αυτά τα χαρακτηριστικά ενσαρκώνονται από όλες τις εξαιρετικές γυναίκες, αλλά και όλους τους βραβευθέντες σήμερα και κινούν νέους δρόμους για την πρόοδο, δημιουργώντας ένα πιο συμπεριληπτικό και βιώσιμο κόσμο για όλους. Συγχαρητήρια στους βραβευθέντες, σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε και εμείς την κυρία Λουσία Πετροπούλου, πρόεδρο της Επιτροπής Περιβάλλοντος Βουλής και βουλευτής με την Νέα Δημοκρατία. Δράσα. Και τώρα θα καλέσω στο βήμα την τακτική καθηγήτρια προσολογίας του Πανεπιστημίου Ιρανίνων και συνεργάτητα προσολογίας του Κέντρου Ελληνικών Σπουδών του Πανεπιστημίου του Χάρβαρντ, την κυρία Νικολέτα Τσιτσανούδη Μαλίδη, γιατί το αξίζει αυτό το βραβείο και κυρίως εμπνεύσια του Διεθνούς Ελληνικού Πανεπιστημίου. Νομίζω όμως ότι πριν την ομιλία σου, Νικολέτα, θα ήθελα να δούμε το βίντεο το οποίο αφορά το Διεθνές Ελληνικό Πανεπιστήμιο και το οποίο τιμάει όχι μόνο την πανεπιστημιακή κοινότητα, αλλά και την κοινωνική. Τρίτο θερινό πανεπιστήμιο, ελληνική γλώσσα, πολιτισμός και μέσα ενημέρωση. Το τέταρτο Διεθνές Θερινό Πανεπιστήμιο, ελληνική γλώσσα, πολιτισμός και μέσα βασικής επικοινωνίας. Το πέμπτο Διεθνές Θερινό Πανεπιστήμιο, ελληνική γλώσσα, πολιτισμός και μέσα βασικής επικοινωνίας. Έκτο Διεθνές Θερινό Πανεπιστήμιο, ελληνική γλώσσα, πολιτισμός και μέσα ενημέρωσης. Το έβδομο Διεθνές Θερινό Πανεπιστήμιο, ελληνική γλώσσα, πολιτισμός και μέσα ενημέρωσης. Το 8ο Διεθνές Θερινό Πανεπιστήμιο, ελληνική γλώσσα, πολιτισμός και μέσα μαζικής επικοινωνίας. Είμαστε πραγματικά έτσι στην εξωτερικό προνόμιο της Δημοκρατίας μας και τους άνθρωποι που βρίσκονται σήμερα εδώ. Εγώ είμαι μεταξύ των γυναικών που η Λούλα ευεργέτησε και της έδωσε το προνόμιο να ανήκει στον χώρο του Pyrometric Women Scholarship. Εμείς είμαστε άνθρωποι της εκπαίδευσης και έχω περάσει βέβαια και την δημοσιογραφία, αλλά τα τελευταία 11 χρόνια μου στο Πανεπιστήμιο. Είμαστε καταδικασμένοι να είμαστε αισιόδοξοι. Είμαι Λαρισαία, με Θεσσαλία, μεταφέρω την απελπισία και τον πόνο των ανθρώπων που αυτή την ώρα ακόμη δοκιμάζονται, γιατί ξεκινάει ένα ακόμη φαινόμενο. Και παρακαλώ όλους εσάς τους κυβερνώντες και όσους επηρεάζεται, που λέμε, διακυβέρνηση ενός τόπου, να εργαστούμε για την
την ανάσταση του θεσμικού κάμπου, γιατί ο κάμπος δεν είναι μόνο τα παιδιά μας, είναι η ζωή μας. Όμως, αντίδοτο απέναντι σε όλες τις κρίσεις, είναι και θα είναι, εκτιμώ, η εκπαίδευση. Επειδή λοιπόν είμαστε άνθρωποι της εκπαίδευσης, ανακοινώνουμε σήμερα εδώ στην Αμερικανικό Συμβούλιο ότι το 10ο επαιτειακό διεθνές τεχνικό πανεπιστήμιο, το οποίο ο πρόεδρος κ. Πρωτοβουλίας και μέλος της Ακαδημίας Αθηνών έχει υποστηρίξει τόσο θερμά και το οφείλουμε τόσο πολλά για την ανάπτυξη αυτή τη στιγμή. Το 2024 το Διεθνές Τεχνικό Πανεπιστήμιο θα ταξιδέψει στην άλλη άκρη του Ατλαντικού, θα βρεθεί στη Βοστόνη και σας καλούμε όλους να μετάσχετε σε αυτό. Θα μιλήσουμε για την διδασκαλία της ελληνικής γλώσσας στην ομογένεια και θα συνεργαστούμε με έδρες πολλών Αμερικανικών πανεπιστημίων, έδρες ελληνικών σπουδών. Επομένως, αυτό το τμήμα των διεθνών ακαδημαϊκών υποθέσεων που η Λούλα έχει εντάξει και στο γραμμένο από την ασφάλιση φυσικά και θα συμμετέχει. Education is a great antidote. We believe in education, we work for education, so the next 10th International Summer University Greek Language, Culture and Media is going to be held in Boston during June of 2024. So all of you are invited. Είμαστε πραγματικά ευγνώμονες, διατηρούμε το πείσμα μας, την εμπιστοσύνη μας στη νέα γενιά, γιατί δεν πρέπει να την αφήσουμε εκτεθειμένη σε τόσο δύσκολες εποχές. Καλή επιτυχία στα υπέροχα αυτά βραβεία και σας ευχαριστώ θερμά. Για όλα αυτά που άλλωστε συμβαίνουν. Θα περάσουμε τώρα άλλους δύο χαιρετισμούς έχουμε και στη συνέχεια θα αρχίσουν οι απονομές των βραβείων. Θα καλέσουμε τώρα στον πόντιο του Πρόεδρου του WWCF, τον κύριο Κώστα Μαστοράκη, που είναι και διευθυντής και πρόεδρος του National Πιλότη Μάριο Δυνατάλη, ο κύριος Μαστοράκης, για ένα χαιρετισμό και μετά βέβαια κλείνουμε με το εισηγητή του κύριο Άγιο Λαφογιάννη. Benvenuto a te. Θέλετε να μας βοηθήσετε. Buonasera a tutti, mi dispiace, è un sole per Painos, Ben my friend Costas speak good English and German, and translate for me. So, nata nell'81, grazie alla mia grande amicizia con Riccardo Patrese, e da lì sono partiti tutti gli altri piloti che sono venuti su Schumacher, Senna, tutti. Abbiamo disputato 200 partite, raccolto oltre 20 milioni di euro. Quindi tutti i piloti hanno partecipato, tutto quello che è stato raccolto è stato direttamente donato. Siamo molto contenti di questo risultato. Purtroppo il Covid e il post-Covid è una malattia che ha colpito il nostro Michael, siamo un po' penalizzati, ma siamo in fase di ripresa perché abbiamo un sacco di giovani piloti che vogliono partecipare, in particolar modo i motociclisti, solo che con i motociclisti si rischia perché sono sempre per terra e si fa sempre male. Adesso ne abbiamo 3 all'ospedale, però siamo molto soddisfatti del risultato e ci proponiamo di andare avanti ancora. Grazie, buonasera. Tanti saluti al
signora Lula che mi ha invitato, alla signora Maloni che l'onorevole Maloni che è venuto dall'America sin qua, Giorgio, esatto, e arrivederci alla prossima. Scusate per la mia deambulare, è momentanea. Grazie per la catastasi. Grazie. Grazie. Signore di Natale, sono molto contenti per essere a Atene questa sera. Grazie. Ωραία. Και να κλείσουμε τους χαιρετισμούς με τον συγκεκριμένο βέβαια του Αμερικανικού Συμβουλίου Γυναικών, ένα που άλλωστε έχει δώσει το δικό του στίγμα σε όλα αυτά τα χρόνια, τον κύριο Γιάννη. Ένα χαιρετισμό. Λυπότατε κύριε Πρόεδρε της Ελληνικής Δημοκρατίας, κύριε Υπουργό του Παγκόσμιου, είναι γεγονός ότι η θητεία σας ως Προέδρου της Δημοκρατίας της Ελλάδος και γενικότερα η πολιτική σας διαδρομή υπήρξε εξαιρετική, πολύτιμη και ιδιαίτερα κριτική για τον ελληνικό λαό και την πατρίδα. Είμαστε όλοι ευγνώμονες. Σας συγχαίρομαι εγκάρδια και σας ευχόμαστε υγεία, δύναμη και χαρά που σας συνοδεύουν πάντοτε στη ζωή σας. Κύριε Πρόεδρε, αποτελείτε και θα αποτελείτε ένα φωτεινό παράδειγμα στον δρόμο για το περπάτημα της νεότερης γενιάς. Ετοιμότατε κύριε Πρέσβη των ΗΠΑ στην Ελλάδα, κύριε Γιώργο Τσούνη, αποτελεί ιδιαίτερη τιμή για όλους μας η παρουσία σας στην εκδήλωσή μας αυτή και πρέπει ιδιαίτερα να τονίσουμε ότι η επιλογή σας από την κυβέρνηση των ΗΠΑ ανάμεσα σε χιλιάδες άλλους να εκπροσωπήσετε τη μεγάλη αυτή χώρα των ΗΠΑ δεν αποτελεί μόνο μεγάλη και ιδιαίτερη τιμή για εσάς, αλλά και για την Ελλάδα και τους απαταχού της γης Έλληνες για ολόκληρο τον ελληνισμό, διότι και εσείς έχετε ρίζες ελληνικές και αίμα που ρέει μέσα σας από την Ελλάδα. Σας ευχόμαστε κάθε επιτυχία στο έργο σας. Θερμότατα συγχαρητήρια. Αξιότιμε κύριε καθηγητά και ακαδημαϊκέ, κύριε Σταμάτη Κρυμιζή, αγαπημένα φίλε όλων των Ελλήνων και της Ελλάδας, γιατί με τα σπουδαία επιστημονικά σας επιτεύγματα τιμήσατε και δοξάσατε τη γενέτειρά σας πατρίδα. Πολλές φορές ακούμε γύρω μας σε συζητήσεις και ομιλίες τη λέξη πλανητάρχης, υπονοώντας βέβαια τον πρόεδρο των ΗΠΑ. Σήμερα όμως εμείς εδώ έχουμε τη μεγάλη τιμή και χαρά να βρίσκεται ανάμεσά μας ο πραγματικός πλανητάρχης, ο μεγάλος πλανητάρχης και πολίτης του κόσμου. Έχουμε τον διακεκριμένο διαστημικό επιστήμονα, τον ερευνητή και εξερευνητή θα λέγαμε, ο οποίος έχει διεισδύσει εις τα άδυτα των πλανητών, συμμετέχοντας στις αποστολές προς όλους τους πλανήτες του ηλιακού μας συστήματος. Στον Σταμάτη Κρυμιζή έχουν απονεμηθεί τα μεγαλύτερα βραβεία παγκοσμίων, όπως και το ύψιστο βραβείο της γνωστής NASA στις ΗΠΑ για τις προσφορές του στην επιστήμη και σε όλο τον κόσμο. Αγαπημένα μας κύριε Κρυμιζή, γνωρίζουμε καλά την προσφορά και τις ανησυχίες σας για την πρόοδο και την εξελικτική πορεία της ανθρωπότητας. Εμείς αυτή τη στιγμή τον κόσμο που μπορούμε να σας ευχηθούμε είναι υγεία και δύναμη ώστε να μπορείτε να συνεχίζετε σε όλη σας τη ζωή τις μεγάλες προσφορές προς όφελος όλων των ανθρώπων. Σας συγχαίρουμε και ευχαριστούμε θερμότατα. Επίσης θα ήθελα ότι η NASA, να πω ότι η NASA πέρυσι έδωσε το όνομα στην τελευταία της αποστολή το όνομα Άρτεμις. Αυτό οπωσδήποτε σημαίνει ότι υπάρχει μια πολύ μεγάλη παγκόσμια επιστημονική αναγνώριση για τη ΔΑΠΠΕΙΟ, την δική μας.
και ιδιαίτερα ο λαός του νομού Ηλίας πρέπει να σας ευγνωμονούν. Αγωνιστήκατε σκληρά στη ζωή σας, έχοντας πάντα μέσα στον εσωτερικό την ακατανίκητη φλόγα της προσφοράς, η οποία σπρώχνει συνεχώς τον άνθρωπο και τον προτρέπει σε μεγάλες αποφάσεις και αξιοθαύμαστα έργα. Ξεκινήσατε με ορμή για τη θέληση να πετύχετε το καλύτερο, όχι μόνο για τον εαυτό σας, αλλά κυρίως για τους άλλους και ιδιαίτερα τους κατοίκους της γενέθλιας γης. Με τη δική σας δύναμη και θέληση περάσατε τα στενά όρια της Ελλάδος και με την ίδια φλόγα να καίει μέσα σας βρεθήκατε στην Αμερική, όπου με σκληρό αγώνα αποκτήσατε περισσότερες και μεγαλύτερη γνώση στους πολλά εφόδια για να τα προσφέρετε στην υπηρεσία των συμπατριωτών σας. Αφήσατε πίσω σας μεγάλες θέσεις και αξιώματα, τον πλούτο, τους παχυλούς μισθούς και πολλά άλλα ωφέλη στην Αμερική για να επιστρέψετε στην πατρίδα σας και να προσφέρετε όλα αυτά που αποκτήσατε με πολύ κόπο και αγώνα στη ζωή σας. Θερμότατα συγχαρητήρια και σας ευχόμαστε και ισανότερα γιατί το αξίζετε. Αξιότιμη κυρία φίλη Στυλσλέιτερ, αγαπημένοι μας φίλοι και φίλοι της Ελλάδας, σας καλωσορίζουμε στην πατρίδα μας, την οποία είναι γνωστό ότι την υπεραγαπάτε και της παρέχετε τη βοήθειά σας με κάθε δυνατό τρόπο και σε κάθε περίπτωση που χρειάζεται. Υπήρξατε και συνεχίζετε να είστε ενεργό, σημαντικό και δραστήριο μέλος και στέλεχος του Ρεπουμπλικανικού Κόμματος στη Νέα Υόρκη και ιδιαίτερα στην περιφέρεια του Ρογκάι, της Νέας Υόρκης. Γνωρίζουμε καλά την αγάπη σας για την Ελλάδα. Σας θεωρούμε δικό μας άνθρωπο και σας ευχαριστούμε θερμά που ήρθατε και πάλι για την επίσημη την ευθύνωσή μας και να χαρείτε από κοντά τις εποχές, τον αρχαίο πολιτισμό και τη φιλοξενία της χώρας μας. Θερμά συγχαρητήρια. Εκτιμωτάτη βουλευτή των ΗΠΑ της Αμερικής, κυρία Κάρολιν Μαλώνη, αγαπημένη μας Βουλίδα της Ελλάδος, της Ελληνικής Κύπρου και όλων των Ελλήνων στην Αμερική και σε κάθε γωνιά του πλανήτη. Όπως είναι γνωστό, διακριθήκατε και τιμήσατε το βουλευτικό σας αξίωμα μέσα στην Βουλή των ΗΠΑ επί 32 ολόκληρα χρόνια. Αποτελείται μία από τις ολίγες περιπτώσεις πολιτικών με τόσα εκτεύγματα και προσφορές προς την πατρίδα και τον Αμερικανικό λαό. Αγωνιστήκατε σκληρά στη ζωή σας, μέσα και έξω από τη Βουλή, για τη δημοκρατία, τα ανθρώπινα δικαιώματα, την πρόοδο και την ειρήνη στον κόσμο ολόκληρο. Εμείς ως Ελληνοαμερικανοί και ως Έλληνες θέλουμε να σας εκφράσουμε την αγάπη και την ευγνωμοσύνη μας για όσα έχετε προσφέρει μέχρι σήμερα. Για την Ελλάδα, για την Κύπρο, για τα απαχθέντα κρυπτά του Παρθενώνα και τα εθνικά μας δίκαια. Πάντοτε μας δώσατε απλόχερα τη βοήθειά σας και δυναμικά για την αντιμετώπιση κάθε απειλής εναντίον της εθνικής μας ακεραιότητας και των κυριαρχικών μας δικαιωμάτων. Το Πανεπιστήμιο Πατρών, αναγνωρίζοντας όλες αυτές τις μεγάλες προσπάθειες και τους αγώνες σας έχει ανακηρύξει επίτιμο διδάκτημα. Το ίδιο και άλλα τα πανεπιστήμια και οργανισμοί. Σας απευθύνουμε μέσα από την καρδιά μας θερμότατα συγχαρητήρια και ευχόμαστε ο Θεός της Ελλάδος να δίνει στην κουμπουλίνα μας υγεία και δύναμη για να συνεχίσει το πολύτιμο έργο της με πολλές και μεγάλες επιτυχίες σε κάθε τομέα της πολιτικής και της προσωπικής της δραστηριότητας. Ένα θερμό χειροκρότημα για την κουμπουλίνα μας. Αγαπημένοι και εκλογικοί φίλοι της κυρίας και κύριοι, απόψε αναγκάζομαι με λύπη να επαναλάβω και πάλι και θα επαναλαμβάνω ζωζό με στεντόρια φωνή ότι εδώ ακριβώς που βρισκόμαστε κάτω από τον ιερό βράχο της Ακρόπολης, το βράχο που κρύβει μέσα του το πνεύμα και τον πολιτισμό ενός λαού χιλιάδων ετών, το βράχο που έχει και κατά τη μακραίωνα ιστορία της άπειρες επιθέσεις, λαιλασίες και αναστροφές βγαίνουν ακόμη και σήμερα μέσα από τα σπλάχνα, δυνατές παρακτικές φωνές, κραυγές βοηθείας και διαμαρτυρίας που αποστείλονται προς όλη την πολιτισμένη σήμερα παγκόσμια κοινότητα. Είναι κραυγές
που επιζητούν και απαιτούν την ελευθέρωση και την επαναφορά των παθέντων των μελών της οικογένειας που αποτελούν μέλη ενός έθνους, μιας ιστορίας, ενός λαού χιλιάδων ετών και ενός μεγάλου πολιτισμού. Για τον λόγο αυτό παρακαλούμε θερμά και ζητούμε από όλους τους ανθρώπους στον πλανήτη μας να μας βοηθήσουν όσο μπορούν, ώστε τα γλυψά του Παρθενώνα να ξαναγυρίσουν στην αγκαλιά της μάνας. Και τώρα θέλω να σας δώσω την επιτροπή μας και στην απονομή των βραβείων της Θεάς Αρτέμιδος. Τα βραβεία αυτά έχουν υιοθετηθεί και τροποποιηθεί από το Αμερικανικό Συμβούλιο Γυναικών για να απολέμονται σε αυτούς που προσέφεραν και προσφέρουν τα έργα και το παραδειγμά στην κοινωνία και στον άνθρωπο. Τα βραβεία αυτά δεν αντιπολίζουν τη μορφή της αρχαίας δράσης. Εκπροσωπούν τη δημιουργική φαντασία και το πνεύμα των αρχαίων προγόνων μας, οι οποίοι έδωσαν σάρκα και οστά στους θεούς που επινόησαν για να στηρίξουν και να προδώσουν τις ιδέες και τον πολιτισμό του όλου κόσμου. Για τον λόγο αυτό πιστεύουμε ότι τα βραβεία αυτά ανήκουν παγκοσμίως σε όλους αυτούς, οι οποίοι διακρίνονται και συμβάλλουν με τα έργα και το παραδειγμά τους σε όλους τους ευαίσθητους τομείς μέσα στην κοινωνία και ιδιαίτερα στον χώρο της φιλανθρωπίας και του ανθρωπισμού, στον χώρο της επιστήμης και του πνεύματος, στον χώρο του πολιτισμού, στον χώρο της επιχειρηματικότητας, όμως της γνήσιας και υποφελούς για την κοινωνία και τον άνθρωπο, που συμβάλλει στην εξυπηρέτηση και την πρόοδο και στηρίζεται στην ευγενή άμυνα και με την ισορροπή πάντοτε ευθέτως. Αγαπητοί μας φίλοι, κυρίες και κύριοι, η Θεή στην ιδιότητα, η Θεή στην ιδιότητα ενσαρκώνουν τις αιώνιες και κατάλληλες υπερφυσικές υπερδυνάμεις που δημιουργούν τα σπέρματα της ζωής του πλανήτη και στο σύμπαν ολόκληρο. Η Θεά Αρτέμιδος, όπως γνωρίζουμε από την μυθολογία, ήταν δίδυμη αδελφή του Απόλλωνα, του Θεού του Φωτός. Γεννήθηκε πρώτη από την Τιτανίδα Λιτό, μετά από παράνομη σχέση που είχε με τον αρχηγό του Θεού του Ολύμπου, τον Δία, στους βράχους του Θείου. Γι' αυτό η Ήλιος θεωρήθηκε ως ιερός τόπος. Επίσης, παρατηρούμε ότι οι γυναίκες είναι αυτές, είτε δεν είναι θεές, που διαθέτουν την ακατανίκητη έλξη και την υπερδύναμη της φύσεως, να προσευχείουν και να έρχονται σε επαφή ακόμη και με τον παντοδύναμο Θεό, τον αρχηγό των Θεών, τον Δία, δημιουργώντας ακόμη μεγαλύτερα και ακαταμάχητα όλα και τα νόμια. Επίσης, με το εκπληκτικό τόξο της εκπέμπει μέχρι σήμερα απαράδεκτους κανόνες και σπουδαία μνήματα αναγέννησης και εξέλιξης με το οξυγόνο πνεύμα και το οξυγόνο της ζωής. Περικλεί την ορμή και όλες τις ακατανίκητες δυνάμεις της αιωνίας νεότητας που μπορούν να συμπαρασύρουν τον κόσμο από την Αγία Στήρες και γη όλων των μεγάλων δυνάμεων του σύμπαντος, μέσα από τις οποίες εμφανίζονται και αναδεικνύονται όλα τα μεγάλα επιστημονικά επιτεύγματα του ανθρωπίνου πνεύματος. Και βέβαια πρέπει να πούμε ότι μετά από χιλιάδες χρόνια οι νομοσίες αυτές των προγόνων μας επιβεβαιώνονται. Επίσης με την αρμονία των ρυθμών του χορού των ήχων της μουσικής, την επιλυσία και με την απόλυτη ακρίβεια και επιτυχία των στόχων της προϊονίζει ένα καλύτερο χαρούμενο αισθόδους και επιδοχώρο μέρος της ανθρωπότητας. Αυτό θα έλεγα εγώ τη Θεά και ο Θεός που βάλουν τα χέρια τους για να στηθεί. Επίσης, το οξύ τόξο αντιπροσωπεύει την υπερδύναμη με την οποία μπορεί να επιβάλλει την τάξη στο σύμπαν ολόκληρο και να θαυμάζει ασφαλώς και τα πλέον άδεια αίσθητα των θηρίων του δάσου. Σήμερα μπορούμε να πούμε τα άδεια αίσθητα των ανθρώπων τα οποία ευτυχώς στην εποχή μας βρίσκονται στον έλεγχο της επιστήμης, της κοινωνίας και του κράτους. Είχε απλώνει την πίστη σας, είχε απλώνει την πίστη στις ικανότητές σας, που ενωτικούσαν πάντοτε στην επιτυχία. Με το δικό τους τρόπο, σας παρακαλώ, με το δικό τους τρόπο και το παράδειγμά της έδειξε και χάραξε τον δύσκολο δρόμο της ανεξαρτησίας των γυναικών και γενικά όλων των ανθρώπων, στα
λέγαμε. Έδειξε σε κάθε γυναίκα, ιδιαίτερα και σε κάθε άνθρωπο, ότι με τη δύναμή τους και τις ικανότητές τους μπορούν να θέλουν να επιτύχουν οτιδήποτε στη ζωή. Στην εποχή μας, το κίνημα των χειροθετημένων γυναικών είναι τεράστιο. Κάτω βέβαια από τα θέματα και την προστασία της μεγάλης γυναίκας θεάς και προστάτητας όλων των γυναικών. Κυρίες, εμείς θα λέγαμε σήμερα ότι διαμορφώνεται κάτω από τα βλέμματα της κοινωνίας, της εκκλησίας και του κοινωνικού συλλόγου. Στο γνωστό αγαλμάτι του Δήρου, η θεά εμφανίζεται να συμμαζεύει με το τόξο της ένα ελάφο. Με τον τρόπο όσο σχηματίζει την αγριότητα, τη δύναμη και διαθέσεων που συγκεντρώνουν μέσα στο ανθρώπινο είναι τα αρχαίωνα, πρωτόγωνα έθιτα, που κληρονομούνται και διατηρούνται μέχρι σήμερα στα μύχια του σώματος, του πνεύματος και της ψυχής των ανθρώπων, και τα οποία πρέπει να καταπληκτούν, να ανεγνωθούν και να εκδοθούν, κυρίως στην διδασκαλία και την εκπαίδευση της από την ηλικιακή ηλικία, διότι αποτελούν την αιστεία και την πηγή όλων των κακών στην ζωή μας. Η Θεά Αρτέμιδος είναι αυτή που εξαρκώνει την ιδέα για τον αιώνα. Η ουσία του σύμπαντος είναι αυτή που έφερε το φως της Ανατολής στην ελληνική τύλο για να τον υιοθετήσει ο αδελφός της Απόλλωνας σε όλη την Ελλάδα και σε όλο τον κόσμο. Είναι αυτή η οποία ως υπεύθυνη της θαυμαστής λειτουργίας και αρμονίας του άλλου σύμπαντος. Το άλλο σύμπαντος κόσμου μπορεί όταν πρέπει να ανοίγει τις σιδερόφρακτες πύλες των ανθρώπων. Κυρίες και κύριοι, αυτό ήταν το πνεύμα της Θεάς Αρτέμιδος που πηγάζει μέσα από το φως των αρχαίων προγόνων μας. Πολύ αγαπημένοι μας και πολύ λατρεμένοι μας Θεά, όλα αυτά που δίδαξες τότε με τη θεϊκή σου δύναμη και συνεχίζεις μέχρι σήμερα να διδάσκεις όλη την ανθρωπότητα, να ζωντανεύεις και να δίνεις σάρκα και οστά στις μεγάλες αξίες, ιδέες και αρχές, για να μπορούμε έστω και με μικρά βήματα να προχωρούμε μπροστά, ενικρίνουν όλη την ουσία της ζωής και της αποστολής του ανθρώπου. Ευτυχώς, αγαπημένοι μας Θεά, άφησες εντολή και ανοιχτή εξουσιοδότηση στον άνθρωπο και στην επιστήμη να συνεχίσει όσο θέλει και όσο μπορεί το σωτήριο έργο για να μην καταστραφεί ο πλανήτης μας. Αυτό βέβαια εξαρτάται από όλους εμάς. Ευχαριστώ. Παραπάνω τα λόγια από τα προβλήματα και έτσι εκδηλώθηκα τη σημερινή αδειάς. Και πολλά και καλά λόγια για αυτούς που συνδράμουν στο να βγείτε το αποτέλεσμα για τη σημερινή βραδιά και τα 27 βέβαια αυτά χρόνια. Συνεχίζουμε και πάμε σε αυτό που άλλο σήμερα είστε εδώ και να αρχίσουμε σιγά σιγά με την απονομή των βραβείων. Στις βραβεύσεις μας, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να πω και εγώ σε ευχαριστήσουμε στον κύριο Γιάννη Καφουλάνη, τον co-founder του Αμερικανικού μαζί με την σύζυγο, τη Λούλα Καφουλάνη. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε τις βραβεύσεις μας, κυρίες και κύριοι. Θα καλέσω λοιπόν στο βήμα τον αξιότιμο πρώην πρόεδρο της Δημοκρατίας, τον κύριο Παυλόπουλο, και το βραβείο θα ήθελα να παρακαλέσω την Κάρολιν Μαλόνεϊ, την κουμπουλίνα μας, να εκδώσει στον πρόεδρο.
είστε καλά, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Παραμείνει λοιπόν ο πρόεδρος, ο κ. Παπιώθιος, για να εκδώσει το βραβείο Άρτεμις στον αξιότιμο πρέσβη της Αμερικής στην Ελλάδα, τον κ. Τζόρτζ. Λοιπόν, συνεχίζουμε τις απονομές από το 22 διαμορφή του προηγουμένου βραβείου του Θεάς Αρτέμιδος, του Zappeion. Έτσι ακριβώς. Κυρία Νούλα, η τεχνολογία έρχεται. Ευχαριστώ, κύριε. Οπότε, δίπλα από ένα μεγάλο άντρα, έχετε πάντοτε μία αξιόλογη κυρία, όπως η γυναίκα σου. Σε ευχαριστώ που συμφωνείς. Και το αυξάνω. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Συνεχίζουμε εμείς τον ακόμα χρόνο. Έχουμε τώρα, θα μπορέσουμε για να βρούμε, έτσι. Συναντάσαι. Έχουμε λοιπόν τώρα την κυρία Κάρλη Μαλώνη, η σύγχρονη πρωτοβουλία μας, Κάρλη ξανά, την οποία θα βραβεύσει ο πατριωτικός, νομικός και υπεύθυνος προστασίας δεδομένων του Υπουργείου Ψηφιακής Διακυβέρνησης, ο κ. Θεόδωρος Κοσμόπουλος. Ο κ. Θανάσης Κοσμόπουλος. Ναι, ναι. Δύο βραβεία για την Ευρω. Well, initially, ladies and gentlemen, I have to confess that I feel deeply honored and privileged being in the position to present an award to such a distinguished lady. So please forgive me for being a little bit nervous with that. Ωραία. Να είστε καλά, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ωραίες στιγμές. I'll always cherish this award with a group of people. Thank you. Τώρα να ευχαριστούμε στο πόντιο. Έχουμε τον κύριο Πρόεδρο και ιδρυτή βέβαια του Ενωτικού Αθηνών, τον κύριο Γιώργη Αποστολόπουλο, η κυρία Κάρλη Μαλώνη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη σημαντική σας παρουσία εδώ, κύριε Πρόεδρε. Η φωτογραφία την αρχική Αποστολόπουλο μας είναι η κυρία Δούνα Δαφογέννη. Ένα μήνυμα για τη σημερινή βραδιά. Ωραία, ναι, το δω, ναι. Είναι κοντά μας ο ιδρυτής του Ιατρικού Κέντρου Αθηνών, ο κ. Αποστολόπουλος και πρόεδρος για τη σημερινή βραδιά. Απευθύνει μια σύντομη χαιρετισμό. Ευχαριστώ πάρα πολύ την κυρία Μαλώνη, τον θεσμό και για την πρόεδρο και την δική του οποία έχει να πω.
αποτύπωμα το οποίο έχουμε αφήσει στην πορεία στην κοινωνία, ενώ όθηση μας δίνει η μεγάλη αγκαλιά του κόσμου και διαχρονική εμπιστοσύνη που μας δίνει. Η μεγαλύτερη χαρά, τιμή, πηγή, υπερηφάνεια και δύναμης είναι τα δυο μου παιδιά που πλέον οδηγούν τον όπλο του ιατρικού στην επόμενη μέρα. Κρατώντας όμως σταθερά το τιμόνι, συνεχίζοντας το όραμα και το έργο και την προσφορά που είναι στο DNA της οικογένειάς μας και το πιστεύω το μήνυμα. Θέλω να συγχαρώ πολύ την κυρία Megaron, που έχει προσφέρει τόσο πολλά στο λαό και στη χώρα της για τα δυνατά μηνύματα φιλίας μεταξύ των χωρών μας, που υποστήριξε με κέρια ζητήματα εξωτερικής πολιτικής και πολιτιστικής κληρονομιάς, καθώς και για την εξαιρετική τιμή που μου έκανε σήμερα. Και θέλω να ξέρει πως στο πρόσωπό μου και στον όμιλό μας έχει πλέον ένα πραγματικό φίλο και σύμμαχο για να την ενισχύσει στο διεθνές πλέον έργο στη δράση της. Ευχαριστώ πολύ και καλή δύναμη και συνέχεια στην καρδιά και στον ωραίο θεσμό των βραβείων Άρτεμις που τιμούν μεταξύ άλλων την γυναικεία ηγεσία και την κοινωνική προσφορά. Άρα, ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Αποστολόπουλε. Η δεύτερη γενιά, η άξιοι κύριε Αποστολόπουλου, ο Βασίλης και ο Χρήστος. Ο Χρήστος απόψε είναι εδώ, ο Αποστολόπουλος. Σας ευχαριστούμε θερμά. Συνεχίζουμε, παρακαλώ, θα καλέσω στο βήμα τον Ελληνοαμερικανό ακαδημαϊκό και διαστημικό επιστήμονα, τον Δ. Σταμάτη Κρυβιζή, τον οποίο παρακαλώ να βραβεύσει ο πρέσβης του Αμερικανικού Συμβουλίου, ο κ.
Μεγάλη τιμή σήμερα για όλους μας εδώ να βρίσκεται ο νύχτες σας, το ενωσιτέτης που έχει τη δική του ιστορία. Το βραβείο παρακαλώ. Ναι. Να δούμε και το βίντεο. Να απολαύσουμε την υπέροχη κοινότητα του Δημοκράτησα. Σε γενικές στιγμές. Ο κύριος Πρέσβης, ο κύριος Τζούνης, λίγο Στις στιγμές, σε αυτό το υπέροχη μουσική, μεγάλο συμφέρον μας είναι και σας στο εμβληματικό χώρο του Ζαππέιου Μεγάρου. Ωραίες στιγμές, να είσαι καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ από την παρουσίαση εδώ. Συγκεκριμένες στιγμές. Συνεχίζουμε τις απονομές, άρα τα βραβεία εδώ, 27η βραβεία. Και πάμε τώρα. Θα καλέσω λοιπόν τώρα στο βήμα την Πρόεδρο και Διευθύνουσα Σύμβουλο του ΕΚΑΠΗ του Εθνικού Κέντρου Αξιολόγησης της Ποιότητας και Τεχνολογίας Υγείας, την κυρία Μουραϊτάκη του Εικοσιεπτά, την οποία θα βραβεύσει η βουλευτής του νομού Ηλίας και πρόεδρος της μόνιμης Επιτροπής Προστασίας του Περιβάλλοντος της Βουλής, κυρία Διονυσία Πιερνοπούλου. Πολύ δυνατή. Παρακαλώ πολύ το βραβείο. Και μια δήλωση ίσως από την κυρία Μουραϊτάκη. Είχα την τύχη να σπουδάσω στην Αμερική, στον Boston College. Έχω την τύχη κόρη μου να είναι εκεί. Ξέρω τι σημαίνει Αμερική, ξέρω τι σημαίνει Ελλάδα. Ξέρω τι σημαίνει ιστορία με τις αρχαίες αξίες. Ξέρω τι σημαίνει να προσπαθείς να φτάσεις. Από τέτοιους ανθρώπους που είναι κοντά μας, μας έχετε μάθει να αγαπάμε. Μέσα από την αγάπη μας μπορούμε να καταφέρουμε τα πάντα. Να πάμε τους πολίτες μπροστά, αλλά και τους ανθρώπους μπροστά. Σας ευχαριστώ και την τεράστια τιμή για μένα. Καλή επιτυχία σε όλες τις ενέργειες και τις δράσεις. Θα καλέσουμε Θα καλέσουμε τώρα στο βήμα τον Έλληνα σκηνοθέτη σεναριογράφο τον Γιάννη Σμαραγδί. Έχει γίνει ο Θεός, και εκτός από το βραβείο, είναι μεγάλη τιμή που είστε απόψε κοντά μας, κύριε Σμαραγδί. Εκτός από το σημαντικό αυτό βραβείο, θα παραλάβει και μια πλάκα στη μνήμη της αείμνηστης συζήτητου Ελένη Σμαραγδί. Και ο κύριος Μαραγδής θα απόψε εδώ, στα 20, στην αγώνα του 20ου βραβείου. Κύριε Ευρω.
Συνεχίζετε να βιώσετε υπέροχες ιστορίες, κύριε Σμαραγδί, που ανεβάζουν τη χώρα λίγο ψηλότερα από τους Έλληνες. Σας ευχαριστούμε θερμά. Θέλω να πω ότι τα δάκρυα της Λούλας, όταν αναφέρθηκε στη γυναίκα μου, στον Άγγελό μου, εκεί που είναι, στον υπερουράνιο τόπο, τα δάκρυα της Λούλας, είναι δάκρυα αγάπης, τα είδε και τα άκουσε. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, συνεχίζουμε με την... δεν χρειάζεται ιδιαίτερη συστάσεις, βέβαια. Είναι μια ηθοποιός, θεατρικής συγγραφέας, συνοθέτης, επιχειρηματίας. Έλα μου, κυρία Αντίληση, μία λόγο. Τιμή μας σήμερα που είστε εδώ. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ πολύ για τη συμμετοχή. Και βέβαια, θα δώσω το βραβείο στην κυρία Αντίληση. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ωραίες κυρίες, ωραίες παρουσίες. Και ένα χειροκρότημα για την κυρία Αντίληση και την κυρία Ματώνη. Να μας ένα χαιρετισμό. Ένα πολύ σύντομο, γιατί μιλήσαμε πολύ. Ευχαριστώ που είμαι μέρος αυτής της σπουδαίας βραδιάς. Θεωρώ ότι όταν ένας άνθρωπος έχει πάθος, μπορεί να παρασύρει πάρα πολλούς άλλους, όλους. Αυτό το άτομο εδώ είναι η Λούλα. Από την κυρία Λαφινιάνη ξεκίνησαν όλα, η οποία αποφάσισε να τιμήσει όλες τις γυναίκες στη συνέχεια και αποφάσισε να φέρει ακόμα πιο κοντά την Ελλάδα στις ΗΠΑ. Μια πολύ σπουδαία γυναίκα. Για όλα τα σήμερα εδώ. Και πολύ σπουδαία κυρία Μαλώνη που έχει βοηθήσει τόσο την Ελλάδα. Αυτό που ήθελα να πω από τη δικιά μου πλευρά είναι ότι η Ελλάδα, όσο κι αν θέλουμε να πιστεύουμε το αντίθετο, για το εξωτερικό, είναι μια χώρα που σχεδόν σταματάει στην αρχαιότητα. Το πολιτισμό τον ελληνικό το ξέρει η παγκόσμια κοινότητα μαθητική. Αυτό που έχουμε υποχρεώσει να κάνουμε, όλοι οι γυναίκες άντρες από το τομέα μας, αυτό που κάνει και η Λούλα, είναι να μιλήσουμε για τον πολιτισμό μετά την αρχαιότητα. Και αυτό που μπορούμε να κάνουμε εμείς οι άνθρωποι της τέχνης, όταν σταματάει η πολιτική, γιατί η πολιτική πρέπει να κρατάει ισορροπίες, όπως ξέρει πολύ καλά και ο πρέσβης μας και ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, η πρώην πρόεδρος της Δημοκρατίας, πολλές φορές η πολιτική πρέπει να κρατήσει ισορροπίες, ειδικά με τους γείτονες που έχουμε. Η τέχνη όμως μπορεί να πάει παραπέρα. Αυτό ήταν η προσπάθεια που έκανα εγώ με τη Σμύρνη και γι' αυτό που βραβεύομαι άλλωστε σήμερα. Νομίζω ότι αυτό που πρέπει να κάνει ο καλλιτέχνης, ειδικά όταν μας έχετε τιμήσει με την αγάπη σας και με την παρουσία σας πλάι μας, είναι να προσφέρουμε στη χώρα και όχι στον εαυτό μας. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε κυρία Δράση, σπίτι μου αγαπημένη. Και το πηγαδάκι το γυναικείο πρέπει να γίνει στο πόδι. Το σχετικό πηγαδάκι πάντα αναγκαίο, πάντα πολύτιμο. Εγώ σήμερα, βράδυ Δευτέρας. Να είστε καλά τα πράσινα μηνύματά σας. Ό,τι καλύτερο. Σας ευχαριστούμε. Συγχαρητήρια για την πορεία σας. Λοιπόν, τώρα, ναι. Όχι. Θα κάνει προσφώνηση η κυρία Λούλα. Κυρία Λούλα, να πάρετε και το δικό μας ρόλο. Όχι. Ένας αγαπημένος μου φίλος με στήριξε πρώτη στιγμή και παρότι δεν ήξερα ποια ήμουν στη φάτσα. Ωραίο ήταν αυτό, Γιάννη. Λοιπόν, συνεχίσουμε. Να είστε καλά. Πάμε τώρα στο
πρόεδρο του Διοικητικού Συμβουλίου και διευθύνων σύμβουλο του Ομίλου Επιχειρήσεων Καράζη, είναι ο Αντώνης Καράζης, και θα δώσουμε και εμείς κάποιο βραβείο εδώ, τους γράφεις Σπακαδόρο και τους Καράζης. Θα δώσω εγώ στον κύριο Καράζη το βραβείο, γιατί γνωριζόμαστε πάρα πολλά χρόνια. Ήταν από τα πρώτα που ρεπορτάζ στο Κέρμου στην Μεσική Εφημερίδα. Το δεύτερο είναι παρακολουθήσει κοινωνική. Μας αρέσει πάρα πολύ να κοινωνικούμε και να διαφοροποιούμαστε σε όλους τους κλάδους. Ακόμη και όταν πολλές φορές πιστεύουν άλλοι εθνιστές μας ότι δεν υπάρχουν οι εκδομίες. Το τρίτο είναι σημαντικό. Μας αρέσει να ψάχνουμε τις αγορές, να εντοπίζουμε τις ευκαιρίες που αυτές υπάρχουν και να επενδύουμε σε αυτές την κατάλληλη στιγμή. Λοιπόν, θα ήθελα να ευχαριστήσω ιδιαιτέρως την κυρία Λαφουγιάννη, την Eawc, όλο το Συμβούλιο, για αυτή την τιμή που κάνετε. Είναι τόσο σημαντικό να προσφέρεις στην οικονομία της χώρας σου, αλλά ακόμη πιο σημαντικό να επιστρέφεις κάτι πίσω στην κοινωνία. Και πρέπει να αποδώσουμε την ειρνούς προηγουμένη πρώτη γυναίκα rockstar της Μέσης Ανατολής και ακτιβίστρια των ανθρωπίνων δικαιωμάτων, κυρία Λιδία Κανάν. Λιδία, thank you very much. Μεγάλη μας τιμή σήμερα να είστε εδώ. Some cultural aspects that are relative, violations of innocent people's physical integrity, such as dropping bombs on them, is universally deviant. It is also universally criminal. When the nations of the world begin to focus their power and resources on protecting and preserving human life, we can see the first efforts being made. When governments in the Middle East begin helping their people and their neighbors, rather than crushing them, we will enjoy the first fruits of true counter-terrorism. When the governments of the West begin aiding the people of the Middle East and supporting non-terrorist states, rather than raining bombs among the innocents, we will finally partake in the peace that is true counter-terrorism. Human life is never collateral damage. It has been the strategy and convoluted tactics of governments to create a problem and then offer a solution. As we are witnessing all over the world, especially in the Middle East, the disparity and gap between government and its people has become so colossal to the degree of incurable unless drastic measures are taken now. Poverty, lack of education, religious persecution, radicalism, economic turmoil, social suppression and oppression of refined liberties and freedoms, especially of minorities, sows the seeds of terrorism and thus counter-terrorism. There is a disturbing trend of more and more restrictions of people's freedoms. People are being stripped of their rights, and all in the name of security. But what greater right is there than to life? And so-called counter-terrorism takes more life annually than... Thank you. Thank you so much. Thank you so much. Such an honor to be here in this architectural landmark, the Zappeion, and even a greater honor to be among distinguished guests. This means a lot to me. I flew specially from Lebanon
for Lula. I flew especially for her beautiful eyes and for her noble causes and message that she spreads and radiates throughout humanity. Thank you so much, Lula. I have always believed in the words of the great Lebanese philosopher and author, Gibran Khalil Gibran. He said, "We give but very little of our possessions. It is when we give of ourselves that we truly give." As a passionate artist and a humanitarian, I have been gifted with a singing voice and a speaking voice to draw smiles and happiness on people's faces and to ignite hope in their hearts through art. Because I strongly believe that art is a universal language, and art is a mighty bridge that transcends so many things, and it has the ability to touch people at a very deep level, especially music. Music has an instantaneous effect on people's emotions because it transforms their emotions. And I've always believed that if you can transform emotions, you can transform behavior. And I've experienced it firsthand with my fans who came backstage during the concerts when I was making concerts in the midst of war in Lebanon. My fans came and told me that they had two options, either to carry a machine gun or to carry a guitar. And because of how much I have inspired them through my voice and music, they have chosen to carry a guitar and not a machine gun. So I really hope that I continue through my music and humanitarianism to inspire people worldwide in order to make this world a better place. Thank you so much. Thank you. Και τώρα ευχαριστούμε κύριε Πρόεδρε. Για την τιμή και την παρουσία σας. Ήταν μεγάλη τιμή και προνόμιο που σας είχαμε μαζί μας. Και τώρα θα καλέσω στο βήμα την οικονομολόγο και αντιπρόεδρο του ΖΑΠΠΕΙΟ ΜΕΓΑΡΟ, την κυρία Μαριά Χριστίνα Καφετζή, την οποία θέλουμε να βραβεύσει η κυρία Ευρω, πρόεδρος του Αμερικανικού Συμβουλίου Γυναικών, η κυρία Νικολέτα Τσιτσανούδη Μαγίδη, καθηγήτρια στο Πανεπιστήμιο Ιωαννίνο και συνεργάτη καθηγητής του Ελληνικού Συναπτά, και βεβαίως ο κύριος Γεωργιάδης. Είναι ακόμη εδώ. Ελάτε κυρία Τσιτσανούδη. Κύριος Γεωργιάδης είναι εδώ. Κύριος Γεωργιάδης εδώ είναι. Θα βραβεύσετε την κυρία κυρία Μαλώνη. Ένα χειροκρότημα για τα βραβεία θα κυρία Μαλώνη. Ωραίες στιγμές, ένα χειροκρότημα. Ένα χαιρετισμό, εσείς, στο πόδι, στο πόδι. Φίλες και φίλοι, καλώς ήρθατε. Ως αντιπρόεδρος του ΖΑΠΠΕΙΟ ΜΕΓΑΡΟ νιώθω την ανάγκη να σας καλωσορίσω καταρχάς εδώ. Οπότε με αυτό το καπέλο ξεκινώ έτσι. Το άλλο καπέλο είναι η μεγάλη τιμή που μου κάνει η κυρία Λούλα που με έβαλε ως ένα νέο μέλος καταρχάς στο board που έχουν το Ευρωπαϊκό Συμβούλιο Γυναικών και την τιμή τη σημερινή να με βραβεύσει με το βραβείο αυτό. Έρχεται σε μια δύσκολη περίοδο για τη ζωή μου και ίσως έρχεται για να μου θυμίσει ότι δεν τα παρατάμε, ότι πρέπει να έχουμε δύναμη,
ψυχή, ψηλά το κεφάλι, προχωράμε και συνεχίζουμε. Συνεχίζουμε το έργο μας, αυτό που θέλουμε να κάνουμε. Θέλουμε να κάνουμε πιο όμορφο τον κόσμο μας. Η Ελλάδα ταλανίζεται από κρίσεις. Έχουμε την κλιματική κρίση, από την που κάποτε λέγαμε κλιματική αλλαγή. Μια κρίση που τυράννησε εκατοντάδες συμπολίτες μας. Έχουμε όμως και τις καθημερινές μεγάλες, μικρές αγωνίες, αγώνες, μάχες που πρέπει ο καθένας μας να δώσει. Αυτό λοιπόν το βραβείο είναι μια υπενθύμηση ότι ο καθένας μας έχει την δύναμη, έχει την ψυχή, έχει την καρδιά για να αγωνιστεί και να παλέψει για αυτό που πιστεύει. Και ας είναι ο δρόμος δύσκολος. Η Λούλα ξέρει καλά από δυσκολίες και πώς κατάφερε αυτό το μεγάλο έργο στη ζωή της. Είναι εμπνευστριά μου. Λούλα, επέτρεψέ μου να σε έχω πρότυπο. Και κλείνω με μια κουβέντα, πιάνοντας την κουβέντα που είπε ο πρέσβης, ότι οι παππούδες μας παλιότερα λέγανε «Έχω δύο παιδιά και μία κόρη». Ένας φίλος μου λοιπόν που τον πειράζω και του λέω «Είσαι σοφός», προειδοποιεί τους γιους του και τους λέει «Προσέξτε τις γυναίκες», γιατί οι γυναίκες είναι άλλο φίλο. Βγήκαν από δυσκολίες και είναι πολύ δυνατές. Σας καλογεννητώ, ευχαριστώ την Λούλα. Για να σας πω το βραβείο και να συνεχίσουμε λίγα βραβεία ακόμα. Για λίγα λεπτά είμαστε. Έτσι. Για λίγα λεπτά ακόμα. Κυρία Λούλα, φωτογραφία, αναμνηστική. Και συνεχίζουμε. Να σας ρωτήσω. Θα καλέσουμε τώρα στο βήμα τον στρατηγικό σύμβουλο του κύριο Εικοσιεπτά και θα παρακαλέσω την Καρολίνα Μολόνη να εκδώσει το βραβείο. Κύριος Εικοσιεπτά, στρατηγικός αναλυτής. Αυτό ουσιαστικά μας επιτρέπει να συναντούμε σπάνιους ανθρώπους σε όλη την υδρόγειο, οι οποίοι δουλεύουν, παλεύουν, εργάζονται, παράγουν ένα έργο προς όλους τους ανθρωπότητες. Είναι χάρη σε αυτό που συναντήσαμε για πρώτη φορά την Λούλα. Βλέπω για ένα βίντεο έτσι, να προβάσεις. Της ειρήνης είναι ικανή να ενισχύσει τις σχέσεις της Ελλάδας με την Αμερική, είναι ικανή να προωθήσει δεδομένα του ελληνισμού και να υλοποιηθούν με έναν τρόπο που θα ξάφναζε ακόμα και πολλούς άλλους, όχι μόνο αναλυτές και υλικούς. Αυτό που έχει σημασία λοιπόν που μας άνοιξε το τηλούρα και γι' αυτό βρισκόμαστε εδώ, είναι ότι έχει τη δυνατότητα ως μια γυναίκα που διεισδύει παντού να λειτουργήσει στρατηγικά, να έχει στρατηγικές επιτυχίες χάρη σε ένα δίκτυο πάντοτε βασισμένο στην ανθρωπιά. Ωραία, να πούμε το χειρισμό, την συντομία και τα βραβεία και να συνεχίσουμε από τον κύριο Λιγερό, Είμαι σύντομος. Άκουσα πολλά πράγματα για τη δημοκρατία. Έχω την εντύπωση ότι ξεχνάμε ένα πράγμα, είναι ότι η δημοκρατία χωρίς στρατηγική είναι νεκρή. Και θέλω να σας δώσω ένα μικρό παράδειγμα από αμερικανικό λόγο. Άρα αυτό να φανταστείτε ότι είστε μέσα στη Νέα Υόρκη, μέσα σε ένα ταξί, σε ένα Uber, και έχετε δύο εδώ και μιλάμε για F16 και F35 και μετά τα ακούσατε ζωντανά, ξέρετε τα αποτελέσματα. Άρα όταν λέμε κουμπουλίνα δεν είναι μόνο τρόπος που λέει. Να είστε καλά. Ένα χειροκρότημα. Έτσι, ο Λάβο Πέτρος σημαίνει στην αναπτύσσια σήμερα, ώρα Δευτέρας. Έτσι. 33 ευθύνη γυναικών. Έτσι είναι λίγο. 33 ευθύνη γυναικών. Ευχαριστούμε πολύ. Συγχαρητήρια. Υπάρχει πρόγραμμα, υπάρχει ερωή. Και τελειώνει η σύνθεση. Τέλος, ευχαριστούμε θερμά για την υπομονή σας, αλλά νομίζω ότι αξίζει καρδιά. Λοιπόν, Περκλίνο, εγώ είμαι. Θα καλέσουμε λοιπόν στο βήμα τώρα τον Διευθυντή του Νομισματικού Μουσείου της Ελλάδας, τον κύριο Ευρω.
στο πιο μαγευτικό κήπο, στην καρδιά της Αθήνας, το νομισματικό μουσείο, έχει μία όψεις. Αν δείτε. Πάλι στην 12, εδώ δεν είμαστε κοντά μας. Ένα στεροχειρισμό. Υπέροχο νομισματικό μουσείο, υπέροχος προάβλιος χώρος, ο λόγος εσάς. Ευχαριστώ τον Θεό που με αξίωσε να ζήσω τόσο πολύ συγκινητικές και μοναδικές στιγμές που τις θεωρώ στην καλύτερη ηθική αναγνώριση και δικαίωση απροσμέτρητων προσπαθειών μιας ολόκληρης ζωής. Κυρία Πρόεδρε, θα σας είμαι ευγνώμονες για την ευγενική πρωτοβουλία σας να με βραβεύσει το δραστήριο Ευρω, Αμερικανικό Συμβούλιο Γυναικών για την προσφορά μου στον πολιτισμό, την τέχνη, την παιδεία της πατρίδας μας και όχι μόνο. Πραγματοποιείται αυτό που δεν έπραξαν άλλοι φορείς αρμοδιότεροι, σχετικότεροι και υπόκρεοι που γνώριζαν εκ του σύνεγγυ στο έργο και την προσφορά μου. Θα πρέπει όμως να διευκρινίσω ότι το βραβείο αυτό δεν ανήκει μόνο σε μένα. Έτσι νιώθω την αδύνατη ανάγκη να το αφιερώσω στη μνήμη των γονιών μου και ιδιαίτερα της μητέρας μου Νικολέτας, που με όπλησε με όλα εκείνα τα ηθικά, κοινωνικά και ανθρωπιστικά εφόδια για να γίνω νικητής στους έντιμους αγώνες της ζωής, αλλά και την αδελφή μου Αθηνά ως φίλα κάποια της ζωής μου, στους φίλους καρδιάς που απλόχερα με πίκη στη ζωή μου, που είναι πάντα διαθέσιμοι και παρόντες, διαζώσεις ή νοερά, στα δύσκολα και τα όμορφα της ζωής μου. Το να περπατάς με ένα φίλο στο σκοτάδι είναι καλύτερο από το να περπατάς μόνο σου στο φως. Στους συναγωνιστές μου και συνεργάτες μου στα μετερίδια του πολιτισμού που μαζί παλεύουν αγώγιστα σε μια χώρα που δεν έχει καταφέρει ακόμη να εφαρμόσει σταθερή πολιτική για τον μοναδικό στον κόσμο πολιτισμό της. Σε όσους με πίστεψαν, με υποστήριξαν, με ενθάρρυναν, με καμάρωσαν, πολλοί από τους οποίους απόψε είναι παρόντες. Στις εξέχουσες προσωπικότητες που είχα την τύχη και την ευλογία να συναντήσω στην καριέρα μου, που με ενέπνευσαν και συνέταξαν εν πωλήσει σε αυτό που είμαι σήμερα. Μια φράση όμως έχει χαρακτήρα ανεξίτηλα στο μυαλό μου και με κάνει να θέλω να αγωνίζουμε και να προσφέρω όσο ζω παρόλες τις αντιψότητες και τα εμπόδια. Όταν, μετά από μια ξενάγηση στο υπέροχο ηλίου Μέγαρον, η βασίλισσα της Ισπανίας η Σοφία, απευθυνόμενη στην αδελφή της Αιγύπτια Ειρήνη, της είπε: «Πες μου, δεν έχουμε το καλύτερο διευθυντή μουσείου του κόσμου που μας κάνει να νιώθουμε υπερήφανοι που είμαστε Έλληνες?» Για άλλη μια φορά σας ευχαριστώ. Και ακόμα φλεγγάρας μας στον πλάθο χώρο. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Άλλα 34 βραβεία, δεν είναι λάθος. Θα καλέσουμε στο βήμα τον εξωτερικό Έλληνα σχεδιαστή μόδας τον κύριο Βασίλη Ζούλια και τις τελευταίες κατηγορίες του. Ποια είναι η κατηγορίες του κατηγορίες σας? Έτσι ακριβώς. Το βραβείο θα εκδώσει ο καλός μου συνάδελφος και συμπαρουσιαστής μου, ο κύριος Περικλής Πατσούρης, στο Ιόνια TV και σύμβουλος, ειδικός σύμβουλος Πάντως την πήγα να γυρίσουμε για να το βραβείο σας. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Λούλα, όμως ευχαριστώ πάρα πολύ τα μάτια της καρδιάς μου. Είσαι μια πραγματική φίλη, όλη την έννοια της φιλίας. Και το ξέρεις, ήθελα να ευχαριστήσω όλες τις γυναίκες που βρίσκονται εδώ σήμερα και αποφάσισαν να ψωνίσουν κάτι ελπιδό. Και θέλω να πω το εξής. Έχετε όλη τη δύναμη στα χέρια σας. Αν εσείς αποφασίσετε για 24 ώρες να μην κάνετε απολύτως τίποτα, η παγκόσμια οικονομία θα καταρρεύσει. Σας ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, τώρα είναι ένας Έλληνας συνοθέτης κοντά μας εδώ, τηλεόρασης και θεάτρου. Είναι ο Zappeion Μέγαρος, που θα το βραβεύσει μια Εικοσιεπτά που είναι και πρόεδρος της Επιτροπής του Ευρω.
Έτσι, κυρία Μερογούλου. Το συμπατριώτη μας, ο οποίος προέρχεται και από ένα πολύ σημαντικό μέρος, την ορεινή Ηλία, που φιλοξενεί τον Εμβόλιο Πόλεμο. Και σε αυτό το σημείο πρέπει να πούμε ότι διεκδικούμε εκτός από τα λεπτά του Αθηνών και τα λεπτά του Εμβολίου Πόλεμου, σε γυρίσουν πίσω στην Ελλάδα. Έτσι ακριβώς. Το βραβείο να δώσει την Μερογούλου. Συγχαρητήρια. Η φωτογραφία από εδώ, τιμή. Λοιπόν, ένα χαιρετισμό και κλείνουμε σιγά σιγά. Δύο λόγια, ναι. Καλησπέρα σας. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στην αγαπημένη Λούλα που δοξάζει στην Ελλάδα στα πέρα του Λιτής. Είναι σπουδαίο το έργο σου και μεγάλη τιμή που κάνει σήμερα. Αυτό το βραβείο ανήκει στην παράσταση του σκηνοθετώ του Δράση της Παναγίας, ένα σύμβολο για τη Σμύρνη, όπου είναι σε παραγωγή διόντως έτοιμα Γεωργία Ζώη και συγκύλωνε τον Ράση Σταυρόπουλο. Μια παράσταση που εδώ και 3 χρόνια κοινό και κριτική την έχουν αγκαλιάσει με την αγάπη τους. Μεγάλη στιγμή της παράστασής μας είναι όταν παρουσιάσαμε για πρώτη φορά στη μεγαλόταρη της Στήνου, στον προάπλιο χώρο την Παναγία μας, μετά από πρόσκληση της Ιεράς Επιτρόπου Στήνου. Θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ σε μια σημαντική κυρία του θεάτρου, την κυρία Γεωργία Ζώη, που ενσαρκώνει για πρώτη φορά στην παγκόσμια ιστορία του θεάτρου τη μητέρα όλων μας στην Παναγία με απόλυτο σεβασμό, σε μια σημαντική τραγουδοποιό μας που μας είχε προσφέρει με τη φωνή της μεγάλης επιτυχίας που συμπροταγωνιστεί στην παράσταση, την κυρία Κατερίνα Κόρου. Και επίσης θέλω να ευχαριστήσω τους συνεργάτες ηθοποιούς μου, τον Σάββατο τον Κόρκο, την Ευτυχία την Αργυροπούλου, τον Κωνσταντίνο Νιάκο, την Ιωάννη και Ελένη Μαρμάρου, τον Ραφαήλ Μακρύ, τον Πέτρο Σμαλιάρη, την Άννα Μωραΐδου, ευχαριστώ την βοηθά μου Αρκίτση Απόκαλου, το βραβείο αυτό το αφιερώνω στην οικογένειά μου, στην μητέρα μου την Νίκη, την αδελφή μου Εύη Γεντάνο και στο μικρό μου Χάρη. Τέλος, ένα μεγάλο ευχαριστώ θέλω να πω σε κάποιους ανθρώπους που στις δύσκολες στιγμές της ζωής μου ήταν δίπλα μου και με στήριξαν. Η Διονυσία Θεοδόρα Βιερνοπούλου, πέρα από βουλευτής της πατρίδας μου, είναι του σπουδίου μου, την ευχαριστώ γιατί τον βρίσκουμε εδώ μπροστά σας, οφείλω πολλά. Επίσης οφείλω πολλά στην καλή και την Ανάλη, την επικοινωνολόγο και φίλη μου της παράστασης. Τον βρίσκουμε εδώ και οφείλω πάρα πολλά. Και σαν εξαιρετικό νέο σχεδιαστή του Διαρκείου του Μητάτου, μάπως στο χέρι και δουλεύει προφόρα. Είναι μεγάλη μου χαρά για την λύση που είστε εδώ σήμερα. Σας εκτιμώ βαθύτατα και είστε πηγή έμπνευσης σε εμάς τους νέους ανθρώπους και τους σπουδαίους σκηνοθέτες του κ. Μανατή. Είναι με μεγάλη μου τιμή, κυρία Καπηλιάνη, κυρία Μανώνη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την τιμή. Πραγματικά ευχαριστώ. Ευχαριστούμε θερμά στα 4 βραβεία που έχουμε κυρίες και κύριοι. Θα καλέσω λοιπόν την πρόεδρο και δεύτερη σας σύμβουλο τον Ζερέ τη Μαρή Ζερέ και το βραβείο θα εκδώσει Thank you so much. Congratulations. Το βραβείο λοιπόν θα εκδώσει πρόεδρος του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου Γυναικών, η κυρία Λούλα Καφιάνη, αλλά και η Global Chair, η Eawc, Phyllis Schrader. Wow. I am so honored to be among all the esteemed honorees, and I'm very humbled. I am so taken with your city. Athens is one of the most beautiful cities that I've visited and I've been throughout the world. The greatest asset is the people. Everyone is so incredibly kind.
love it here, and I can't wait to return. And of course, it goes without saying, meeting Lula is a real trip. She is so incredible. She is tirelessly worked to put this together, and I want to thank you so much for what you do. I watched her in action, and she is amazing. And my friend Phyllis Hill-Slater, that I know 38 years, she is just wonderful. I thank her for nominating me and to actually get me to Athens. It is really incredible. But let me just digress for a moment and just tell you about my company. My company is Zia Real Estate Services. I've been in business for 43 years. I remain the only woman-owned commercial real estate company on Long Island. Long Island has 3 million people. I don't know if you're familiar with it, but it's pretty incredible. I had a very rough time going into the business. I was shunned. I was ignored by the male competitors. And there was a real awakening when I got the exclusive to represent Northrop Grumman, which changed the dynamics of my reputation and everything in the community. So not only did I represent Northrop Grumman, but I created the largest solar portfolio in New York State. I have 2 children that run the business, Michael and David. My daughter, Michelle Marie Zier, was a vital part of my company, and she passed away on Palm Sunday. I am wearing all of her clothes and accessories tonight in her honor because she was an amazing woman. Just a minute to tell you how special she was. She worked under Rupert Murdoch, which was pretty incredible. But she actually designed the incredible international magazine Grin New York. And she closed the magazine right after 9/11 and the World Trade Center. I don't know what else to say, but I would like to know, I think it would be wise if I could just give a little bit of advice to the women in the audience that are looking to go into business or people who have a business. And there are a couple of things that I abided by. And if you don't mind, I'll just tell you, there's just a few things. The first thing you have to learn is that you must have a pad and pen with you at all times. The second thing is to possibly change your voice. Be careful about your voice, because it's a known fact that men get very irritated by a woman's voice. So you lower your octave, and be sure to do that. Always be truthful. Never, never close a deal because of your femininity. And number 1, keep God in your life. Thank you. Νομίζω ότι όλα τα φώτα τώρα στραμμένα στον πρόεδρο και ιδρυτή του Nazionale Piloti, Μάριο Τουναντάρτε. Και τα πρώτα του διάσταση. Δικαιωματικά νομίζω. Και κλείνουμε 3 βραβεία ακόμη. Και μετά έχουμε τους άλλους, έτσι.
Μάριο Δυνατάλη. Ένα χειροκρότημα, κύριε Νεφρική. Grazie. Λοιπόν, να συνεχίσουμε παρακαλώ για να μην κρατάμε τους ανθρώπους. Κυρία Πρόεδρε, να συνεχίσουμε. Θα καλέσω στο βήμα την νομική σύμβουλο της 3η Βόρειας και Ανατολικής Ευρώπης, την κυρία Λιγόρη Παπαγγελοπούλου. Και θα σας εκδώσω εγώ το βραβείο με μεγάλη χαρά και πρέπει να σας πω εδώ πριν πολλά χρόνια, πριν 25-30, όταν ξεκινούσα κοπελίτσα τη δημοσιογραφία, έκανα συνέντευξη από τον δημιουργό των 3B, τον Πούστη, τον Άρτεμις Φράι. Είμαι πάρα πολύ συγκινημένη που σας βλέπω και μου εξηγούσε πώς έγινε όλο αυτό το Πούστη, το καταπληκτικό. Έψεται κάθε Κυριακή στην εκκλησία και προσπαθούσε να βρει τρόπο να κολλήσει τα βιβλία και τα ψαλτήρια. Λοιπόν, θα δώσω λοιπόν το βραβείο στην κυρία Παπαγγελοπούλου. Καταρχήν είναι μεγάλη τιμή για μένα που λαμβάνω αυτό το βραβείο σήμερα. Αλλά επειδή βλέπω ότι έχουμε πάρα πολλούς καλεσμένους από το εξωτερικό, θα μου επιτρέψετε να πω και στα αγγλικά. Despite the fact that I'm a lawyer and I like speaking a lot, I promise I will be really very quick. I just want to share with you the reason why I'm so honored of receiving this award. It's a special award to me. And I will explain to you why very, very briefly. First of all, because this award is given by an organization with a crucial mission. It is an organization of accomplished women working together to advance women's access to leadership positions and pave the way for future women leaders, which is extremely important because despite the fact that we have made great progress as women, it is still extremely difficult to navigate the professional landscape, and supporting each other is paramount. On top of it, and closing, this organization pertains of the relation between Europe and America, which is very important to me and aligns fully with my career in great European and American companies. Thanks a lot for your attention and thank you very much for this support. Σας ευχαριστώ για την παρουσίαση εδώ. Να είστε καλά. Έχει συνέχεια. Το επιτρούτα με τον όγκος. Έτσι, το γραφίζει. Και αυτό να έχουμε μείνει έτσι. Λοιπόν, αλλά η βραβεία έχει γίνει στην Ιταλία. Είναι τώρα τραγουδίστρια, βέβαια, η Αμερικανική τραγουδίστρια, η Αθήνα τραγούδισε την αντιστοιχεία της Αμερικής στο ξεκίνημα της σημερινής βραδιάς και το βραβείο θα το δώσει η κυρία Χρύσα Κατσόνη, είναι αναπληρωματική πρόεδρος του Αμερικανικού Συμβουλίου Γυναικών της Ελλάδος και είναι κοινωνική και δημοσιογραφία. Βλέπω και πιο υπέρτσι. Ωραία πράγματα. Το βραβείο του την κυρία Χρύσα Κατσόνη είναι και κοινωνική εξωματολόγος. Είναι για την αναπληρωματική πρόεδρος της Ευρω Αμερικανικού Συμβουλίου. Ένα χειροκρότημα, είναι Άλεξο, από την Αμερική Συμβουλία για την Εικοσιεπτά της Ευρωπαϊκά. Αθήνα, δύο κουβέντες, θα χαμηλώσουμε λίγο από το λόγο. Μια φωτογραφία, η φωτογράφια, να κάνουμε φωτογραφία. Μια φωτογραφία.
αναπτύξει το Θεσσαλικό κάδο και άλλες γεωγραφικές περιοχές. Οι περιοχές που βλέπουν στους ανθρώπους και στη φύση είναι βαθιές και ανήκουν αλληλεγγύες. Με τον έξω που οργανώνουμε είναι το ελάχιστο που μπορούμε να προσφέρουμε. Also, I'd like to thank Honorable U.S. Congresswoman Megaron for her unwavering support of Greece, her dedication to fostering positive relations and addressing the unique needs and concerns of the Greek community have been invaluable. Her support has been a source of inspiration and encouragement for all those who strive to enhance the bonds between Greece and the United States. Thank you again very much for this honor. Ευχαριστώ πολύ. Πρέπει να αναγγείλει στον κύριο Γιώργο. Κάνω και γρήγορα φωτογράφο. Λοιπόν, κλείνουμε τα παιδιά μας και έχουμε και την τούρτα μετά να κάνουμε τώρα μισές φωτογραφίες. Έτσι ακριβώς. Έχουμε όμως καλό βραβείο, δεν έχουμε κάτι. Λοιπόν, ασκούμενος γλυκός και όπως έχω πει από the Parthenon, project.gr, είναι ο Θεός Γιορτούτσος. Ένα χειροκρότημα για όλα αυτά που έχουμε εδώ. Και είναι η παιδιά το βραβείο από την κυρία Μαλώνη. Κάλλη Μαλώνη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και τον κύριο Γιορτούτσο που είναι σήμερα εδώ. Και τις αξιολογικές τελείως. Ναι, είναι διακοπές, ναι. Τώρα έτσι έτσι. Πρέπει να πρόκειται στο φίλο. Είναι από οτιδήποτε ο άνθρωπος τον οποίο έχουμε ανάγκη να ευχαριστήσω, τον οποίο δεν θα ήμουν σίγουρα αυτό που είμαι σήμερα, δεν θα ήμουν εδώ σήμερα, να κανείς εδώ σήμερα, για να δούμε την λατρεία του παιδιά. Είναι τεράστια τιμή να κάνω αυτό το βραβείο και στον οποία κάνω το καλό, που είναι εξαιρετικής. Το βραβείο αυτό το αφιερώνω πρώτα απ' όλα στην οικογένειά μου, τη μητέρα μου, τον πατέρα μου, την αδελφή μου, τη γιαγιά μου, γεια σου γιαγιά, τους συγγενείς μου, τους φίλους μου. Ωστόσο αυτό το βραβείο θέλω να το κόψω στα 4 κομμάτια και να δώσω ένα κομμάτι στην Ιωάννα για να το χωρίο και να στοχίσει τα παιδιά με τα οποία δημιουργήσαμε την Επιτροπή Νέων για την επανένωση των συνάδελφων των πολιτών. Με όλα μας να ευχαριστήσουμε εμείς όλους στον όλο τον κόσμο, να ασκήσουμε διεθνώς πίεση, προκειμένου να ικανοποιήσουμε το δίκαιο, το οικουμενικό, το συγκεκριμένο αίτημα της χώρας μας για την επανένωση των ομάδων των Αθηνών. Ένα αίτημα στο όνομα της παγκόσμιας πολιτιστικής κληρονομιάς. Δεν αλλάζουν μόνο ένα πράγμα. Κύριε Πλέση, με την επανένωση τα βάρβαρα θα επανακτήσουν τη λάμψη τους και θα μπορέσουν, όπως έγραφε ο Ρίτσος και με νοκλούς ο Μίκης, να λάβουν στον ήλιο. Και εμείς θα καταφέρουμε να σηκωθούμε λίγο ψηλότερο. Η μεγάλη κατανοία έχει ισχυρή ηθική υποχρέωση να καταστήσει αυτή την ατυχία προς την τέχνη. Τώρα είναι η στιγμή να γίνει αυτή η πράξη δικαιοσύνης. Να αποκτήσει ξανά η Ελλάδα το δικαίωμα να κατέχει και να μελετά τα παιδιά της ιστορίας της. Ή όπως είπε και ο Ηλίτης, τώρα είναι ο καιρός να λάβουμε τα όνειρα εκδίκηση. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, και κάπου εδώ θα πάρουμε μια αναμιλία, αλλά πριν κλείσουμε και πριν δώσουμε αυτό το φινάλι του επίλογου, τον απόψινό, θέλω να ευχαριστήσω θερμά τον συμπαρουσιαστή μου, τον Εκλή, τον Πατσούδη, τις δύο εξαιρετικές, θα σας ευχαριστήσω όμως, μην ανησυχήσετε, τις δύο εξαιρετικές, τα δύο εξαιρετικά μέλη, την κυρία Ράνια Αλαφογιάννη και την κυρία Δρύσα Καλτσόνη, για την κομματιακή τους υποστήριξη όλες αυτές τις μέρες. Ενεργά, εργαστήρια μέλη, την Euro American Women's Council, την πρόεδρο και ιδρύτρια, την Ιούλα Λόγια Αλαφογιάννη, τον κύριο Γιάννη Αλαφογιάννη, την Κάρολιν Μαλώνη και όλους εσάς βεβαίως, είτε άλλοι,
τον Κώστα δεν το μπορούσαμε σήμερα να έχουμε όλα αυτά που έχουμε μαζί όλοι. Δουλέψαμε μαζί πολύ σκληρά. Εδώ και 4 μήνες αρχίσαμε και φτάσαμε με όλες τις ενδειξιότητες να κάνουμε αυτό το υπέροχο που κάνουμε σήμερα. Σας ευχαριστώ. Αξίζει να σημειώσω ότι σήμερα στο Μεξικό, να μιλούσαμε πριν να την κάνουμε, 400 σένατος στο Mexican Senate κάνανε παρόμοια τελετή να μας τιμήσουν. Και μας περιμένουν ήδη τον Ιανουάριο πρώτα ο Θεός. Το Γενάρη πάμε στο Μεξικό. Του μηνός Νοεμβρίου θα είμαστε στο Κογκρέσο στη Ουάσιγκτον, όπως πάντοτε. Έχουμε άλλες βεβαιώσεις εκεί, άλλα άτομα εκεί. Μια ζωή ταξίδι. Μάριο Ρινατάλε, κάθε φορά
συνόδευσε τη Ραβική Καρμέζη όταν το